Γέροντα, με συγχωρείτε. Έλα, παιδί μου, πλησίασε. Την ευχή σας. Πώς ονομάζεσαι? Ευαγγελία. Γέροντα, εγώ είμαι η μεγαλύτερη αδερφή από τα 5 αδέρφια μου. Όταν η μητέρα μου χάθηκε, εγώ συμπαραστάθηκα στα αδέρφια μου. Σαν καλή μητέρα έκανα ό,τι μπορούσα. Δούλεψα σκληρά και απέκτησα περιουσία. Στο τέλος όμως τα αδέρφια μου τα πήραν όλα. Μου πήραν όλα τα καλά κτήματα. Και σε μένα άφησαν όλα τα άχρηστα. Τα άγωνα, κάτι αμμουδιές. Δόξα τω Θεώ, παντρεύτηκα και έκανα 3 παιδάκια. Αλλά τώρα έχω αγωνία όταν μεγαλώσουν τα παιδιά μου να μην μάθουν την αδικία, να μην γογγίσουν. Μη στεναχωριέσαι, Ευαγγελία, δεν θα αφήσει ο καλός ο Θεός. Εγώ δεν στεναχωριέμαι γιατί διαβάζω το ψαλτήρι. Σχεδόν το έμαθα απ' έξω. Κανένας ψαλμός δεν λέει ότι άδικοι πρόκοψαν. Ενώ τους δικαίους τους σκέφτεται ο Θεός. Μπράβο, χαίρομαι για αυτά που ακούω. Τώρα όμως μου συνέβη και κάτι φοβερό. Δεν το περίμενα. Τι σου συνέβηκε, παιδί μου? Γέροντα, έγινα πλούσια. Και πώς έγινες πλούσια, Ευαγγελία? Να, εκείνα τα άχρηστα χωράφια. Οι αμμουδιές πήραν μεγάλη αξία. Γιατί ήταν παραθαλάσσια. Θέλω να μου πείτε τι να κάνω τόσα πολλά χρήματα που έχω. Να εξασφαλίσεις τα παιδιά σου ένα σπιτάκι και να κρατήσεις μερικά χρήματα για τις σπουδές τους, μέχρι να τακτοποιηθούν. Έχω και για τα παιδιά μου, αλλά πάλι είναι πολλά. Δώσε στους φτωχούς συγγενείς σου πρώτα και μετά στους άλλους φτωχούς. Έδωσα, πάτερ, αλλά πάλι είναι πολλά. Δώσε να φτιάξουν τον ναό του χωριού σου και τα εξοκλήσια. Έδωσα, αλλά πάλι είναι πολλά. Τότε σε εύχομαι να σε φροντίζει ο Χριστός για να κάνεις καλοσύνες εκεί που υπάρχει μεγαλύτερη ανάγκη. Τα αδέρφια σου τι κάνουν? Δεν ξέρω, πάτερ, χάθηκαν τα ίχνη τους. Πούλησαν τα κτήματα. Δεν ξέρω που βρίσκονται. Νομίζω πως πρώτα έχουν πάει Γερμανία. Μετά Αυστραλία, τώρα δεν ακούγονται. Να ευχηθούμε και οι δύο να ακούσουμε για αυτούς χαρούμενες ειδήσεις. Σας ευχαριστώ, γέροντα. Αναπαύτηκα με αυτά που άκουσα τώρα. Πώς και σήμερα κατεβήκατε στο χωριό? Εδώ, Ευαγγελία, στο χωριό στα Απόλλωνα έχετε μεγάλες ευλογίες. Ήρθα να προσκυνήσω τον Τίμιο Σταυρό, την Παναγία την Καριονίδισσα, αλλά και την Παναγία την Μικρασιάδισα. Πω Θεέ μου, τι ευλογίες που έχει αυτός ο τόπος. Γέροντα, την ευχή σας. Του Κυρίου μας. Κύριε Ιησού Χριστέ, το γλυκύτατον τέκνον του ουρανίου Πατρός, τι άραγε κακόν έπραξες, ώστε να υποστείς την φοβεράν του Σταυρού καταδικήν? Ποιο είναι το έγκλημά σου, ώστε να υποφέρεις τα τόσα φοβερά παθήματα του θανάτου? Ποιο είναι το ανόμημά σου, ποια είναι η ενοχή σου, ποια του θανάτου σου η αιτία, ποια η δικαιολογία της καταδίκης σου? Εγώ, ο αμαρτωλός άνθρωπος, εγώ είμαι η πληγή σου, η οποία σου προξενεί τους πόνους επάνω στο σταυρόν. Εγώ είμαι ο υπεύθυνος της ειδικής σου σφαγής. Εγώ είμαι η αφορμή του θανάτου σου, εγώ ο εγκληματίας, χάρη του οποίου σύ ο αναμάρτητος εδικάστης. Εγώ είμαι η αιτία ένεκα της οποία σύ ετραυματίστης και έπαθες και δοκίμασες τους οδυνηρούς πόνους του σταυρικού θανάτου. Κύριε Ιησού, φως εκ φωτός, ήλιε της δικαιοσύνης, ήλιε της αλήθειας και της ζωής, φώτισε όλους εμάς, τους αμαρτωλούς και αναξίους, ότι σοι πρέπει πάσα δόξα, τιμή και προσκύνησης εις τους αιώνας. Αμήν. Αν αγαπήσουμε τον Χριστό, όλα είναι εύκολα. Εγώ δεν το κατάφερα ακόμη. Τώρα προσπαθώ να τον αγαπήσω. Στο Χριστό υπάρχουν όλα. Όλα τα ωραία, τα υγιή. Η υγιής ψυχή ζει τα χαρίσματα του Αγίου Πνεύματος.
που είναι αγάπη, χαρά, ειρήνη, μακροθυμία, Χριστότης, αγαθοσύνη, πίστης, πραότης, εγκράτεια. Ο άνθρωπος του Θεού ζει ακόμη και όσα λέγει ο Απόστολος Παύλος στον ύμνο της αγάπης. Η αγάπη μακροθυμεί, χριστεύεται, ου λογίζεται το κακόν, πάντα στέγει, πάντα πιστεύει. Η αγάπη ουδέποτε εκπίπτει. Έχετε αυτά, έχετε την ευτυχία, το Χριστό, το παράδεισο. Από το πολύ τσιγάρο είναι. 3. Καλά γέροντα, θα κάνω ό,τι μπορώ. Θα χάνω, δεν μπορώ. 3. Ναι, όταν ήταν μικρός τα κάναμε όλα αυτά. Ξανά, Σωτήρη. 3. Μα τι είναι αυτά. Τι είναι αυτά. Άμα ήταν... Άντε μα... 3. Γέροντα, ήρθαν κάποιες νεαρές... 3. Γέροντα, ήρθαν κάποιες νεαρές κοπέλες για να συζητήσουν την ευχή σου. Γέροντα, ένας Γέροντα, Ένας οικογενειάρχης. Γέροντα, ένας Οικογενειάρχης. Τι λέω. 3. Ίσως ο τρόπος που δίνει το παιδί στον αγιασμό. Ίσως ο τρόπος που δίνει στο παιδί το αγιασμό. Τον αγιασμό. Γέροντα. Καλύτερα να λιώνεις όλες παρά κουβέρτα. Γέροντα την ευχή. Ξεκούρτιστες όλες. Σας παρακαλώ γέροντα, δώστε ευλογία. Τι γέλα. Χορεύει ο άλλος. Άντε μια που ήρθες. Άντε μια που ήρθες για... Κοίτα ρε, κοίτα, κοίτα. Άστα πολλά προβλήματα. Όχι. Άστα πολλά προβλήματα. Πού να στα λέω. Όχι. 2. 3. Σοβαρά. Αναλύαμε και τα γεγονότα της γειτονιάς. Πάμε ξανά. Τι να υποφέρει και να μην μπορείς να...
3. Κανένας ψαλμός δεν λέει ότι οι άδικοι κάναμε...